Αλή Φαρμάκης από το φρούριο του Λάλα ζητάει τη βοήθεια του Κολοκοτρώνη για να αντισταθεί στο Μελί Πασά. Δεν αντέχουν όμως και προτού παραδοθεί ο Αλής φυγαδεύει τον Κολοκοτρώνη στη Ζάκη. Ο άτιμος ο Βελί θέλει όμως τον Κολοκοτρώνη προσκυνημένο. Εμπιστεύεται τον Αλή και τον στέλνει στη Ζάκηθο να φέρει το Θοδωρή. Εκεί τα βρίσκουν οι δύο άντρες και ενώνονται να ελευθερώσουν το Μοριά. Αλίμονο όμως. Μετά την πτώση του Ναπολέοντα, οι Άγγλοι διαδέχονται τους Γάλλους στα Επτάνησα και τον κάνουν ταγματάρχη του Αγγλικού στρατού με χρυσό θώρακα και αρχαιοπρεπή περικεφαλαία. Δεν κράτησε όμως πολύ τούτη η θητεία και ο Κολοκοτρώνης μένει μόνος του και άπραγος μέχρι που μοιείται στη Φιλική Εταιρεία. Εκείνη την εποχή χάνει και το στήριγμά του, τη γυναίκα του την Κατερίνα. Όμως μια επιστολή έρχεται από τον πρίγκιπα Υψηλάντη και του δίνει θάρρος. Η επανάσταση στο Μοριά αρχίζει το Μάρτι του 21. Φτερούγησε η ψυχή του και φεύγει από τη Ζάκηθο. Ανέτειλε το 1821, 6 του Γενάρη αποβιβάστηκε στην Καρδαμίλη. Στην Καρδαμίλη που είχε τους φίλους τους καλούς να ξεκινήσει την επανάσταση. Κολοκοτρώνης ξανά στη Μάνη. Ανέτειλε το 1821. 6 του Γενάρη αποβιβάστηκε σε τούτη την παραλία. Και δεν ήταν τυχαία η επιλογή της Καρδαμίλης. Είχε φίλους και μπιστικούς εδώ. Τη μεγάλη οικογένεια των Τρουπάκηδων. Τον άρχοντα της περιοχής με τους τρεις πύργους να φυλάνε όλη την περιοχή. Απ' την άλλη, έχουμε και τον Μπέι της Μάνης, τον Μαυρομιχάλη, τον Πετρόμπεϊ. Όμως λένε ότι ο Τρουπάκης είχε περισσότερη δύναμη από τον Μπέι της Μάνης. Και το νέο ότι έφτασε ο Κολοκοτρώνης στο Μοριά διαδόθηκε αστραπιαία. Ο Βεζίρης στην Τρίπολη θορυβήθηκε και έστειλε γράμμα στο Πετρόμπεϊ. Πιάσ' το νέο ρε Πετρόμπεϊ. Ο Πετρόμπης το σκέφτηκε καλά το πράγμα. Έπρεπε να απαντήσει με διπλωματία, να κρατήσει το σκύλο χορτάτο και την πίτα ολόκληρη. Και του γράψε του Βαλή μήνυμα. Βαλή μου και αφέντη μου, Βεζίρι του Μοριά, τον Κολοκοτρώνη μη μου τον εφοβάσαι. Είναι φτωχός και ανήμπορος. Πεινάει. Ήρθε στο Μοριά να μαζέψει κάτι γρόσα που του χρωστάνε να ξαναφύγει πίσω στη Ζάκηθο. Μα ο Βαλής ήθελε να σιγουρευτεί, γι' αυτό έστειλε κατασκόπους. Να δούνε τον Κολοκοτρώνη και το στρατό του. Μα δεν είδανε τίποτα από αυτά. Μόνο κάτι γερόντους και ανάμεσά τους ο Κολοκοτρώνης να παίζουν τις αμάδες. Και επιβεβαιώσαν αυτά που έλεγε ο Μαυρομιχάλης. Γέρος και ανήμπορος είναι και παίζει τις αμάδες. Μα δεν ήταν έτσι τα πράγματα. Η αλήθεια θα φαινόταν σε λίγες μέρες.
Τούτος είναι ο πύργος του Τρουπάκη, που το λέγανε και Μούρτζινο, γιατί είχε μια μελαχρινάδα στο πρόσωπο. Εδώ ήρθε και κονάκεψε ο Κολοκοτρώνης. Εδώ έκανε τις πρώτες επαφές του. Εδώ βρήκε τον Αναγνωσταρά, τον Παπαφλέσσα, τους Πλαπουτέους. Εδώ ήρθε και ο Μπέης της Μάνης και τα λέγανε. Άλλοι ήτανε θερμοί με την ιδέα της Επανάστασης. Άλλοι ήτανε λίγο πιο ψυχροί. Είχανε να χάσουνε προνόμια και χρήμα, όπως ο Πετρόμπεης. Μεγάλη υπόθεση να είσαι τότε Μπέης της Μάνης. Κι ήθελε διπλωματία. Κι ήθελε να ελύσεσαι και με το βεζίρι της Τρίπολης, αλλά και με τη μεγάλη πύλη πέρα στην Κωνσταντινούπολη. Ο βεζίρις στην Τρίπολη δεν τα πίστεψε αυτά που του γράψε ο Πετρόμπεης και ζήτησε και ενέχειρο να του στείλει τα παιδιά του. Βέβαια τα παιδιά αρνηθήκανε και έστειλε έναν ανιψιό του στην Τρίπολη. Εντάξει, κουρμπάνι να γίνει κι αυτός. Απ' την άλλη μεριά τα συμφωνήσανε και μπήκε ο Μάρτιος για τα καλά. Εδώ, στην εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα, μαζεύτηκαν όλοι οι καπεταναίοι και στις 22 του Μάρτη ένας παπάς τους ευχήθηκε και ξεκίνησαν την πρώτη τους επαναστατική πράξη. Την άλωση της Καλαμάτας. Κι εγώ ήρθα μέχρι εδώ, ειρηνικός περιηγητής στα χνάρια της ιστορίας και ανέβηκα πάνω στο παλιό φρούριο της πόλης. Από κάτω η πόλη απλώνεται πιάτο. Τα γεγονότα είχαν μία τέτοια σειρά που οι Έλληνες πήραν την Καλαμάτα χωρίς να ανοίξει μύτη, που λέει ο λόγος. Μέρες πριν, οι περίπολοι του Σουλεϊμάν Αρναούτογλου είχαν βρει ένα καραβάνι τίγκα στα Μπαρουτόβολα. «Μη νοιάζεσαι», του λένε οι προεστοί, «λάδι και αλάτι κουβαλάνε και έχουνε και μερικά Μπαρουτόβολα για τους κλέφτες». Καλού κακού τους κρατάει ο Μύρος και στέλνει γραφή στον Πετρόμπεη Μαυρομιχάλη. «Έλα να με σώσεις, μη και μου την πέσουν οι κλέφτες στην Καλαμάτα». Ο Πετρόμπεης δεν πάει. Ήδη είναι συνταγμένος μαζί με τον Κολοκοτρώνη στην Καρδαμίλη. Στέλνει όμως το γιο του, το Λιάκο, με 150 τυφεκιοφόρους. Μπαίνει καμαρωτός στην Καλαμάτα, ελεύθερος, τάχα να προασπίσει τους Τούρκους. Ώρες μετά, ένα μεγάλο ελληνικό στράτευμα, που στην κεφαλή του ήταν ο Πετρόμπεης και δίπλα του ο Κολοκοτρώνης, ο Παπαφλέσσας, ο Αναγνωσταράς, οι Πλαπουτέοι, μπαίνει καβαλαρία μέσα στην πόλη. Μόνο που μπήκανε για λογαριασμό τους και όχι για λογαριασμό του Αρναούτογλου. Συντάχτηκαν σε μια κατοικία και περίμεναν. Κάνανε συμβούλιο και ο Αρναούτογλου στέλνει έναν ακόλουθο. «Ελάτε να προσκυνήσετε, ωραία». Του τάπανε όμως. «Εμείς είμαστε Έλληνες και σας βαρεθήκαμε σας τους Τούρκους. 400 χρόνια σκλαβιάς είχαμε, τελείωσαν αυτά. Να τα μαζέψετε να φύγετε. Και για την ακρίβεια, αν δεν παραδοθείτε σε 3 ώρες, θα σας περάσουμε από μαχαίρι. Σκλαβιάς είχαμε, τελείωσαν αυτά. Να τα μαζέψετε να φύγετε. Και για την ακρίβεια, αν δεν παραδοθείτε σε 3 ώρες, θα σας περάσουμε από μαχαίρι». Και πήγε το μήνυμα στους Τούρκους και παραδοθήκανε σε 3 ώρες. Την άλλη μέρα, 23 του Μάρτη, συντάχτηκαν στο κέντρο της πόλης. Εκεί ξεκίνησε η επανάσταση του 1821. Στην καρδιά της Καλαμάτας, στην εκκλησία των Αγίων Αποστόλων, τη σεμνή και απέριτη, ήρθαν οι καπεταναίοι να λειτουργηθούν μετά τη νίκη τους. Πρώτος στην πλατεία μπήκε ο Παπαφλέσσας με το μαύρο του το φέση και τα μαύρα του τα γένια. Ακολούθησε ο Αναγνωσταράς με τις πιστόλες του. Φύτος μπήκε ο Πετρόμπεης Μαυρομιχάλης, ο Μπέης της Μάνης και από πίσω ο Κολοκοτρώνης. Και μετά τον Κολοκοτρώνη ο Νικήτας, που αργότερα τον είπαμε Νικηταρά, τον Τουρκοφάγο. Αγκαλιάστηκαν, φιληθήκανε
και ενωμένοι μπήκαν στη μικρή εκκλησία να προσευχηθούν και να ορκιστούν πίστη στον αγώνα που τώρα ξεκινούσε. Γεγονότα συγκλονιστικά για τη σύγχρονη ιστορία της Ελλάδας. Δεν έχουν περάσει ούτε δύο αιώνες από τότε. Είναι νοπάτα πράγματα. Οι ιστορικοί ασχολούνται και παίρνουν γνώμη πολλές φορές διαφορετική μεταξύ τους. Ανθρώπινο, τους επηρεάζει η υποκειμενικότητά τους, η πολιτική τους θέση, αλλά και το βάθος της έρευνας. Αναρωτιόνται, τι ήταν η Επανάσταση του 21. Ένας απελευθερωτικός αγώνας των σκλάβων Ελλήνων απέναντι στην Τουρκιά ή μήπως ήτανε και ένας ταξικός πόλεμος της χαμηλής φτωχιάς τάξης ενάντια στην πλουτοκρατία. Άλλοι ισχυρίζονται το ένα, άλλοι το άλλο. Στην ουσία ήταν και τα δύο. Οι κοινωνικές τάξεις ήταν μπερδεμένες στην εποχή. Γηγενείς Έλληνες, Τούρκοι και Αρβανιτάδες στην Ελλάδα. Φτωχοί και πλούσιοι. Οι κοτζαμπάσιδες διαφεντεύαν τα πράγματα και δίδαν λογαριασμό στην Τουρκιά. Κλέβανε και τους Ραγιάδες και τους Τούρκους και φτιάχνανε κοιλιές και περιουσίες. Άρα λοιπόν, ποια είναι η αλήθεια, ποιο είναι το ψέμα. Ναι, ήταν ταξικός αγώνας, ναι, ήταν απελευθερωτικός αγώνας. Και πέτυχαν και τα δύο. Γιατί όμως, ενώ η Επανάσταση του 1821 ξεκίνησε εδώ στην Καλαμάτα στις 23 Μαρτίου, εμείς εδώ και πάρα πολλά χρόνια τη γιορτάζουμε στις 25 του μηνός με τον παλαιόν πατρόν Γερμανό και στην Αγία Λαύρα? Ερώτηση. Για πολλά χρόνια, θέλω να ξέρετε, επί όθωνος ακόμα, τη γιορτάζαμε την Πρωτοχρονιά. Και το βρίσκω δίκαιο και εύλογο, να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Ξαφνικά όμως βγαίνει μια βασιλική διαταγή που λέει όχι, θα τη γιορτάζουμε στις 25 Μαρτίου, ότι έγινε στην Αγία Λαύρα και έγινε με τον παλαιόν πατρόν Γερμανό. Υπήρχε σκοπιμότητα. Η σύνταξη του κράτους, η σύνταξη της εθνότητας χρειάζεται σύμβολα. Ένα από αυτά την εποχή εκείνη ήταν ο μικρός βασιλιάς. Ένα δεύτερο ήταν η θρησκεία. Χρειαζόμαστε ένα μεγάλο ιεράρχη να ευλογεί την Επανάσταση. Και ποιος ήταν αυτός? Ο παλαιόν πατρόν Γερμανός. Έτσι λοιπόν μεταφέραμε την έναρξη χωρίς ποτέ να έχει γίνει στην Αγία Λαύρα και με τις ευλογίες του μεγάλου ιεράρχη, ο οποίος ομολογεί ο ίδιος τα απομνημονεύματά του ότι εκείνη την ημέρα ήταν στη Βοστίτσα, στο Αίγιο, και έκανε άλλα πράγματα. Γονατιστοί ορκίστηκαν οι καπεταναίοι στα όπλα τους, στην ελευθεριά ή στο θάνατο. Και χαρούμενοι για την νίκη που είχαν στην Καλαμάτα, ξεκίνησαν να υπογράψουν την πρώτη διακήρυξη της ελευθερίας της Ελλάδας. Να τη στείλουν στην Ευρώπη, σε βασιλιάδες και δυνατούς, να ζητήσουν και αυτοί βοήθεια. 400 χρόνια σκλαβωμένοι έπρεπε να ελευθερωθούν. Θέλαν να γλεντήσουν τη νίκη τους, θέλαν να γλεντήσουν την πρώτη τους ελευθεριά. Μόνο του Κολοκοτρώνη τον τρώγαν τα χέρια και τα πόδια. Βιαζότανε να φύγει. Δεν ήθελε επινίκεια. Ήθελε να σκοπεύσει τη συνέχεια του αγώνα. Με λίγους άντρες ξεκίνησε για τα βόρεια. Γρήγορα ανέβηκε ο Κολοκοτρώνης από την Καλαμάτα και πάτησε τα χώματα της Αρκαδίας. Λίγοι άντρες μαζί του. Έστησε στρατόπεδο ανάμεσα το Λεοντάρι και την Καρίτενα. Έστειλε 2-3 φρουρούς εδώ να φυλάνε το παλιό βυζαντινό γιοφύρι.
γυρνάει ένας αγγελιοφόρος, Τούρκος, του ρίχνουνε, τον ψάχνουνε και βρίσκουνε γράμμα. Οι φαναρίτες Τούρκοι το στέλνανε στους καρυτινούς Τούρκους, λέγοντάς τους: «Εμείς, αδέρφια, μάθαμε ότι ήρθε ο Κολοκοτρώνης και φεύγουμε να πάμε να κλειστούμε στην Τριπολιτσά». Στέλνουνε μήνυμα οι φρουροί πέρα, στο στρατόπεδο του Κολοκοτρώνη, και έρχεται γρήγορα. Πιάνει το γεφύρι και πραγματικά 28 Μαρτίου το πρωί από μακριά φάνηκε το καραβάνι των Τούρκων. 3.000 υποζύγια, κάργα στον πλούτο και 1.700 τουρκαλάδες. Φρουρά προς, φρουρά πίσω και στη μέση τα γυναικόπαιδα. Οπλίζονται οι Έλληνες, λίγοι, 300 άτομα ήτανε δεν ήτανε και αρχίζει το τουφεκίδι. Και η μάχη προχωράει υπέρ των Ελλήνων. Όμως, κάποια στιγμή, οι οπλακτικοί της Μάνης τραυματίζονται. Τους τραβάνε έξω από τη μάχη και οι Έλληνες αρχίζουν και χάνουν το θάρρος τους. Οι Τούρκοι αναχαρεύουν, τρέχουν προς τη γέφυρα να την καταλάβουν. Όμως, εκείνη την ώρα περνάγανε πλακουτέοι. Ακούνε τον αχό της μάχης, ορμάνε. Νάσιτος Λιωτόπουλος με 300 Δημητσανίτες φέραν τη μάχη πάνω κάτω. Υποχωρούν οι Τούρκοι, ψάχνουν πέρασμα στο φουσκωμένο αλφιό να περάσουν απέναντι να γλιτώσουν. Μα Μάρτιος ήταν, τα χιόνια λιώναν στα βουνά και είχε φουσκώσει για τα καλά το ποτάμι. Χάθηκε κόσμος και κοσμάκης. Όσους δεν είχαν φάει τα τουφέκια των επαναστατών, τους έφαγε το νερό του ποταμού. Έφυγαν. Όσοι σωθήκανε και πήγαν και κλειστήκαν στο φρούριο της Καρίτενας. Ο Κολοκοτρώνης ήταν ενθουσιασμένος. Έστησε το πρώτο επαναστατικό στρατόπεδο κάτω από το χωριό. Οι Τούρκοι στείλαν γραφή στην Τρίπολη. «Σώστε μας, αδέρφια, σώστε μας, ο Κολοκοτρώνης μας πολιορκεί». Κάνω συμβούλιο οι Έλληνες και ο Κολοκοτρώνης με τη σοφία που τον διακρίνει λέει: «Πιάστε τα περάσματα, να μην αφήσετε κανένα να περάσει». Δεν το κάνανε, θέλανε μάχη εκ του συστάδιου. Κατεβήκανε από την Τρίπολη και τους λιανίσανε. Μάζεψε ό,τι μάζεψε ο Κολοκοτρώνης και έφυγε για πάνω, στο Χρυσοβίτσι. Μετά την ιστορία της Καρίτενας, βλάκες δεν ήτανε, μόνο εγωιστές ήτανε. Κατάλαβαν το λάθος τους και συσπυρώθηκαν γύρω από το γέρο του Μοριά. Αναμάζωξε τους στρατιώτες εδώ έξω από το Βαλτέτσι. Τους χώρισε σε λόχους και άρχισε να τους εκπαιδεύει σιγά και σταθερά. Λίγα πράγματα. Αυτοί ούτε τουφέκια είχανε, ούτε σπαθιά, ούτε τίποτε. Άλλος είχε μια τζουμπράνα, άλλος είχε ένα δρεπάνι και λίγοι ήταν αυτοί που είχαν κανονικό οπλισμό. Οργάνωσε και επιμελητεία, να έχουν λίγο ψωμάκι να τρώνε, γιατί χωρίς ψωμί στρατός δεν γίνεται. Και άρχισαν να οργανώνουν την άμυνα του Βαλτετσίου. Το δε Βαλτέτσι ήταν πιο κοντά στην Τροπολισσά και ενόχλαε πιο πολύ τους Τούρκους. Και δίγηξαν ένα σήμα η απάνω χρέπα ότι ο Κολοκοτρώνης διαμέσως τάκας κύκλωσε το Βαλτέτσι. Έστησε και τα κανόνια σε ένα μέρος το οποίο το λέμε Κουκίστρα. Λέγανε οι υπόλοιποι να οπλίσουμε τα σπίτια στο Βαλτέτσι, να χωριστούμε, να διασπαστούμε, όπου και να περάσουμε να το στηρίξουμε. Ο γέρος είχε αντίρρηση. Και του λέει ο γέρος ότι όχι στα σπίτια, γιατί τα σπίτια είναι ένα κοντά το άλλο και πού θα δείτε αν μπήκαν οι Τούρκοι μέσα από εκεί που θα είστε, να φτιάσετε τα μπούρια. Και εσείς οι καπετανέοι να γυρίζετε έξω, να δίνετε οδηγίες, να βλέπετε τι γίνεται. Και τελικά έγινε το δικό του. Τρία μεγάλα ταμπούρια στήθηκαν έξω από το Βαλτέτσι και ένα τέταρτο στην ιστορική εκκλησία. Δεν υπάρχει πια. Ήτανε μικρή τότε. Σήμερα είναι μεγάλη και λαμπρή. Και έτσι λοιπόν χωρίσαν τους φαντάρους και φτιάξανε και δύο ακόμα τρία οχυρά έξω από το Βαλτέτσι για να ελέγχουν όλο τον τόπο. Ένα στο μοναστήρι της Άνω Χρέπας, ένα στη Διάνα και ένα στα Βέρβαινα.
επικοινωνούσανε όπως οι αρχαίοι, με φωτιές, σαν τις αρχαίες φεκτορίες. Το πρωί με καπνό, το βράδυ με φωτιά. Και περιμένανε. Αχνοξημέρωνε η 12η Μαΐου του 1821. Η φρουρά στην Άνω Χρέπα είδε το στρατό τον Τούρκικο να βγαίνει από την Τρίπολη μπροστά ο Ρουμπής, μετά το Ιππικό και τέλος ο στρατός. Εκεί στην Άνω Χρέπα ανάψαν δύο φωτιές. Οι Τούρκοι φεύγουν για το Βαλτέτσι. Ο Κολοκοτρώνης τα ζήγησε τα πράγματα. Έστειλε μήνυμα στην Πιάνα, στον Πλαπούτα, να φύγει για το Βαλτέτσι. Μα μην νομίζετε ότι οι αποστάσεις ήταν μικρές. Ήθελαν το χρόνο τους οι αγγελιαφόροι. Και ο Τούρκικος στρατός ξεκίνησε. Ο Κολοκοτρώνης έστειλε μία εμπροστοφυλακή, γρήγορη, να ειδοποιήσει το Βαλτέτσι τι τους περιμένει. Και τους ειδοποίησαν. Ένα άλλο κομμάτι του Τούρκικου στρατού έκοψε την πιθανή βοήθεια από τα Βέρβαινα. Και όλα ήτανε υπέρ των Τούρκων. Μα δεν τα είχαν ζυγιάσει καλά τα πράγματα. Στο κεντρικό ταμπούρι στο Βαλτέτσι ήταν ο Μήτρο Πέτροβας. 76 χρονών τη μέρα που έγινε η μάχη. Στο σώμα, μα στην ψυχή ήτανε 16άρης. Ένας από τους καλύτερους σκοπευτές του ελληνικού στρατού. Σήκωνε το καριοφύλι, τάνκι σφαίρα χτυπούσε εδώ στο κούτελο. Κατά κούτελα που λέμε. Ο Κολοκοτρώνης παίρνει 800 στρατιώτες και φεύγει από την Πιάνα να έρθει στο Βαλτέτσι. Βλέπει τον Πέτροβα να αντιστέκεται. Πυροβολούνε, γεμίζουν τα άρματα. Τους έχουν στριμώξει οι Τούρκοι. Πάνε να καταστραφούνε. Βάστρα Γεροπέτροβα, του φωνάζει, είμαστε εδώ. Ο Πλαπούτας δεν είχε φανεί ακόμα. Ο πόλεμος ήταν αφύρωπος. Έλληνες μπροστά, στη μέση Τούρκοι, από πίσω Έλληνες, μα το ζόρι ήταν μεγάλο. Φτάνει και ο Πλαπούτας σε μια στιγμή, ταλαιπωρημένος από τον δρόμο. Ορμάει στη μάχη, δεν τον σταματάει τίποτε, ούτε η κούραση, ούτε τα βόλια. Και γυρίζουν τα πράγματα ανάποδα. Και αρχίζουν και υποχωρούν οι Τούρκοι. Βγαίνουν οι Έλληνες από τα ταμπούρια και τους κυνηγάνε. Και τι σκεφτήκαν οι Τούρκοι? Αρχίσαν και πετάγαν τις πιστόλες τους, τις ασημένιες, τις χρυσοπίκυλτες. Και οι Έλληνες, πεινασμένοι και για άρματα, σταματούσαν να τις μαζέψουνε. Κι έτσι τη γλίτωσαν οι Τούρκοι. Φαλάκι τους πήρε ο Πλαπούτας. Μέχρι πέρα, την είσοδο της Τρίπολης, εκεί τους άφησε να μπουνε μέσα. Τους πήγε μέχρι το θέση πλάτωμα. Εκεί πια τους είπε, γυρίστε πίσω να σκοτώσουμε και ταχιά. Όχι ότι τους ελυπήθηκε μη σκοτώσει άλλους, αλλά να φύγουν οι Έλληνες με τον ενθουσιασμό ότι νικήσανε. Και όταν γυρίσανε πάνω και βλέπανε τους Τούρκους χάμου, τους κλωτσάγανε και έλεγαν αυτό το τομάρι, αυτό το παλιό σκυλό, έλεγα εγώ εχθές πολλά τα χρόνια του αφέντη μου. Από εκεί και μετά ξεκίνησε η επίθεση και τον ιερό του να ξελευθερώσει και την Τροπολιτσά. Έχανε η μάχη στο Βαλτέτσι την πρώτη και τη δεύτερη στα Δερβενάκια, μπορεί η Ελλάς να ήταν Τούρκη. Είχε μεγάλη σημασία η νίκη στο Βαλτέτσι, για πολλούς λόγους. Ο ένας από αυτούς ήταν ότι επιτέλους το πενιχρό στράτευμα απέκτησε όπλα από τα λάθυρα των Τούρκων. Μα ο δεύτερος και ουσιαστικός λόγος είναι ότι οι Έλληνες, ναι, είχαν τη θέληση για ελευθερία, αλλά έπρεπε από κάπου να γραπωθούν, από κάπου να πάρουν κουράγιο για το μέλλον. Και αυτή ήταν η νίκη του Βαλτετσίου. Ναι, τους έδωσε πολύ κουράγιο. Και θέλετε να δείτε και την αντίθετη πλευρά. Εάν έχαναν τη μάχη στο Βαλτέτσι, ήταν ήδη προδιαγεγραμμένο σχέδιο των Τούρκων να σφαγιαστεί όλη η Πελοπόννησος και να φέρουνε πληθυσμούς τουρκικούς από τη Μικρά Ασία να την επικίσουν. Αυτό σταμάτησε. Οι Έλληνες βρήκαν το κουράγιο. Ανασυντάχτηκαν.
Ένας άλλος λόγος είναι ότι εδώ φάνηκε ουσιαστικά η στρατιωτική ιδιοφία του Κολοκοτρώνη. Και όχι μόνο γιατί ήξερε να σχεδιάζει μία μάχη, αλλά γιατί ήξερε να εμψυχώνει τους απλούς ανθρώπους. Έβγαινε και τους έλεγε: «Ο Θεός υπέγραψε συμβόλαιο για την ελευθερία του τόπου. Και ο Θεός δεν παίρνει πίσω την υπογραφή του». Και τους ενθουσίαζε. Και προχωρούσαν. Και είχανε πια γίνει ένα κανονικό στράτευμα. Η Τρίπολης τους περίμενε.